Καλημέρα, λοιπόν 16 Οκτωβρίου, Κυριακή, είναι περίπου 7.30 ώρα στο Ρέγκιαβικ, όπου βέβαια ο ήλιος δεν θα σηκωθεί πριν τις 8.30-9. Μόλις τελειώνει ένα ωραίο jogging, πάρα πολύ ωραίο, κατά μήκος της παράκτιας γραμμής. Βλέπετε εδώ πέρα τα κτίρια, σιγά σιγά για να καταλάβετε, ξυπνάει σιγά σιγά ο κόσμος. Εδώ τώρα στο βάθος, αυτό που βλέπετε είναι η νέα όπερα, το νέο μέγαρο μουσικής. Και τώρα πάμε εδώ που θέλω να σας δείξω, αυτό, το εξαιρετικό, απίστευτο, γλυπτό, που είναι πλέον ένα από τα σήματα κατά τεθέν της Ισλανδίας, φτιαγμένο από ανοξίδωτο ατσάλι. Εδώ πέρα να θυμίζει την προέλευση των Ισλανδών, οι οποίοι ήρθαν από τους Νορβηγούς Βίκινγκς. Ωραίο, Και εγώ, όπως πάντα, θα σας δείξω το τρέξιμό μου, που το συνεχίζω τώρα. Καλημέρα.